Καλή σας μέρα. Σας καλωσορίζουμε σαν βασιλείς. Τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε «Σου αξίζει η μέγιστη τιμή και σεβασμός για αυτό που αληθινά είσαι». Εννοούν ότι ανήκουμε σε άτομα υψηλής καταγωγής και ευγενικής γενιάς, γένους, το άριστο γένος. Ποιο είναι αυτό? Αυτό που δημιουργήθηκε από την πηγή των πάντων. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, για τον αληθινό εαυτό μας που κρύβεται κάτω από πολλά στρώματα λύθης, μας αξίζει η ύψιστη τιμή. Τα μαθήματα θαυμάτων, όπως έλεγε και ο Πλάτωνας, αυτό που κάνουν είναι να μας θυμίσουν ποιοι αληθινά είμαστε. Ο Πλάτων έλεγε ότι η γνώση είναι μόνο ανάμνηση. Να θυμηθούμε λοιπόν ποιοι είμαστε αληθινά, το αληθινό μας μεγαλείο. Ό,τι και αν έχουμε προσάψει στον εαυτό μας, όσο και αν τον έχουμε μαλώσει ή κατηγορήσει, κάτω από όλα αυτά υπάρχει ένα μεγαλείο μέσα μας που εκφράζεται πολλές φορές μέσα από άριστες επιλογές που κάνουμε, μέσα από αρετές και ιδιότητες που υπάρχουν βαθιά μέσα μας και περιμένουν να εκδηλωθούν. Μιλώντας λοιπόν για αυτή την αξία και σαν εισαγωγή στο σημερινό μάθημα, να σκεφτούμε τι αξία μπορεί να έχει ένα βότσαλο και τι σχέση μπορεί να έχει ένα βότσαλο με ένα αγαπημένο πρόσωπο ή με ένα διαζύγιο. Ας καταλάβουμε λοιπόν τι σημαίνει και ποια είναι η σχέση αυτών των τριών φαινομενικά διαφορετικών πραγμάτων, του αγαπημένου προσώπου, του βότσαλου και του διαζυγίου. Κοιτάξτε γύρω σας μια στιγμή, γύρω στο περιβάλλον. Έτσι αφήστε το βλέμμα σας να περιπλανηθεί και να εντοπίσετε κάποιο αντικείμενο που έχει για σας μια ιδιαίτερη σημασία. Μπορεί να είναι ευτελούς αξίας σε χρηματικό επίπεδο, αλλά για σας να έχει μια ιδιαίτερη αξία, να συνδέεται με μια ανάμνηση ή να σας αρέσει ιδιαίτερα, να ξεχωρίζει με κάποιο τρόπο στη ματιά σας. Κοιτάξτε λοιπόν γύρω σας για λίγο και δείτε τι μπορεί να έχει για σας μια ιδιαίτερη αξία. Ίσως να είναι πολλά, αλλά ξεχωρίστε κάποιο ή σκεφτήκατε ήδη κάποιο. Ωραία. Αυτό έχει μια αντιστοιχία με το βότσαλο. Σε μια παραλία υπάρχουν πάρα πολλά βότσαλα. Αλλά κάποια μέρα, κάποιο καλοκαίρι, διαλέξατε ένα βότσαλο. Οι περισσότεροι το έχουμε κάνει. Και το πήρατε μαζί σας σπίτι σας. Να σας συνοδεύει στο σπίτι σας και στα επόμενα χρόνια. Ίσως υπάρχει σε κάποιο σιρτάρι μαζί με κάποια αντικείμενα που δεν έχουν τόσο χρηστική αξία πια σήμερα. Μπορεί να έχει ή κάποια ρούχα που έχει ξεπεραστεί η μόδα τους ή δεν μας κάνουν. Αλλά τα έχουμε ακόμα, γιατί για μας έχουν μία ιδιαίτερη αξία. Μπορεί να είναι ένα δώρο. Κάτι πάντως με το οποίο έχουμε συνδεθεί συναισθηματικά. Έτσι λοιπόν, η συναισθηματική σύνδεση που κάνουμε με τα πράγματα είναι αυτό που τους δίνει και την αξία τους. Τους δίνει το ιδιαίτερο νόημά τους. Ο αγαπημένος, ας πούμε, άνθρωπος, όταν θα περπατάει στο δρόμο για τους αγνώστους δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα. Για μας όμως, όταν το συναντήσουμε τυχαία στο δρόμο, έχει πολύ νόημα. Έτσι λοιπόν, εμείς δίνουμε το νόημα στα πράγματα και συνήθως είναι συναισθηματικό. Για παράδειγμα, το βότσαλο που πήραμε σπίτι μας είχε μια ανάμνηση μιας ξαγνιασιάς ή μιας ιδιαίτερα όμορφης στιγμής το καλοκαίρι. Το αγαπημένο πρόσωπο έχει την ειδική αξία της αγάπης. Το διαζύγιο έχει την ειδική αξία του πόνου. Όλα λοιπόν έχουν μια συναισθηματική αξία. Αυτό είναι που έχει ένα ιδιαίτερο νόημα, μια ιδιαίτερη ταυτότητα για το καθένα. Άρα, υπάρχει κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Οι άνθρωποι θα ξεχάσουν ίσως τι τους είπες, αλλά δεν θα ξεχάσουν ποτέ πώς τους έκανες να νιώσουν. Γιατί η καταγραφή της ιστορίας μας γίνεται βουτυγμένη μέσα στο συναίσθημα. Τα συναισθήματα είναι αυτά που φτιάχνουν τις ιστορίες, που διηγούμαστε στον εαυτό μας για αυτά που έχουμε ζήσει. Ωραία, Ιουλία μου. Πριν πάμε στο δεύτερο μάθημα, θες να δείξουμε τα βιβλία των θαυμάτων? Ακριβώς.
Το ένα βιβλίο λοιπόν είναι το Course in Miracles. Αυτό είναι το βιβλίο από όπου προέρχονται όλα όσα μοιραζόμαστε και μελετάμε. Στα αγγλικά. Και αυτή είναι η ελληνική έκδοση. Το διαθέτει το βιβλιοπωλείο Ψαράς στη Θεσσαλονίκη. Στην ιστοσελίδα μας θα βρείτε τα μαθήματα θαυμάτων μεταφρασμένα. Είναι μία μετάφραση που έχουμε κάνει αποκλειστικά για τις ομάδες πριν από 25 χρόνια, για τις ομάδες μελέτης των θαυμάτων. Και εκεί θα βρείτε και τα στοιχεία για το πού μπορείτε να βρείτε την ελληνική έκδοση στο βιβλιοπωλείο Ψαράς και τηλέφωνα κλπ. Για να επικοινωνήσετε μαζί τους, αν θέλετε. Ωραία. Από αυτό λοιπόν το βιβλίο είναι όλη αυτή η δουλειά που κάνουμε. Είναι η ενθύμηση του μεγαλείου μας και πάμε βήμα-βήμα με το επόμενο, δεύτερο βήμα σήμερα, που είναι η επόμενη άσκηση, η άσκηση νούμερο 2. Το δεύτερο μάθημα λοιπόν μας λέει: στο κάθε τι που βλέπω, σε αυτό το δωμάτιο, σε αυτό το δρόμο, από αυτό το παράθυρο, σε αυτό το μέρος, εγώ έχω δώσει όλο το νόημα που έχει για μένα. Στο κάθε τι που βλέπω λοιπόν, εγώ έχω δώσει όλο το νόημα που έχει για μένα. Και σας καλούμε τώρα, στο χώρο που βρίσκεται ο καθένας, να κάνει ακριβώς αυτό, να κάνει αυτό που λέει το μάθημα, να γυρίσουμε δηλαδή, να κοιτάξουμε απλά τα πράγματα, απλά να πέσει το βλέμμα μας πάνω στα πράγματα και να πούμε: εγώ έχω δώσει το νόημα σε αυτό το τραπέζι, σε αυτό το τασάκι, σε αυτά τα λουλούδια, σε αυτό το χέρι, αν πέσει το βλέμμα μας πάνω στο χέρι μας, ή σε αυτόν τον άνθρωπο που είναι δίπλα μου. Εμείς έχουμε δώσει το νόημα στα πράγματα. Μπορείτε να γυρίσετε και δεξιά το κεφάλι και να δείτε τα αντικείμενα που βρίσκονται δεξιά σας, κατονομάζοντάς τα, απαλά όπως πέφτει το βλέμμα σας. Εγώ έχω δώσει όλο το νόημα που έχει αυτό το τραπεζάκι. Ή να κοιτάξετε αριστερά ή ακόμα και πίσω σας να στραφείτε και όπου πέσει το βλέμμα, εγώ έχω δώσει όλο το νόημα που έχει αυτή η κουρτίνα. Αν κάποιος δικό σας είναι στο δωμάτιο και πέσει το βλέμμα σας επάνω του, πάλι πείτε: εγώ έχω δώσει όλο το νόημα που έχει αυτός ο άνθρωπος. Η δεύτερη αυτή άσκηση γίνεται όπως και η πρώτη, δηλαδή 2 φορές μέσα στην ημέρα. Είναι απαλές οι ασκήσεις, δεν ζητούν ούτε να τις κρίνουμε, ούτε να κατανοήσουμε. Μας ζητούν απλώς να τις κάνουμε. Οι πρώτες 3 ασκήσεις των θαυμάτων είναι έτσι. Άρα, αυτό που κάνω καθώς περνάει το βλέμμα μου μέσα από τα πράγματα και λέω: εγώ έχω δώσει όλο το νόημα στα πράγματα, που η προηγούμενη άσκηση έλεγε τίποτα δεν έχει νόημα από ό,τι βλέπω, αν τη θυμάστε. Άρα, αφού τίποτα δεν έχει νόημα από μόνο του, η δεύτερη άσκηση υπονοεί ότι το νόημα που αποκτούν τα πράγματα και με το οποίο αλληλεπιδρώ, το έχω δώσει εγώ. Αυτό μας κάνει να συνειδητοποιήσουμε λοιπόν ότι τα πράγματα από μόνο τους δεν έχουν νόημα, εμείς τους δίνουμε νόημα. Για παράδειγμα, βρέχει. Η βροχή για κάποιον που είναι σε σκηνή δεν είναι ό,τι πιο ευχάριστο. Η βροχή για κάποιον που θα πλημμυρίσει το σπίτι του δεν είναι καθόλου ευχάριστο. Αλλά η βροχή για κάποιον που είναι γεωργός είναι εξαιρετικά απαραίτητη. Η βροχή λοιπόν από μόνη της δεν έχει απολύτως κανένα νόημα. Αποκτά νόημα από την αξία που δίνει ο κάθε άνθρωπος στα πράγματα. Αυτό είναι σε πρώτο επίπεδο τα αντικείμενα που βλέπουμε γύρω μας. Αυτό όμως επεκτείνεται και θα επεκταθεί αργότερα και μέσα στις επόμενες ασκήσεις και στις σκέψεις μας. Θα επεκταθεί και στις σχέσεις μας. Μα οτιδήποτε κάνουμε, εκτός από τα αντικείμενα, οτιδήποτε κάνουμε, οι ρόλοι μας, στους ρόλους μας, εμείς δίνουμε νόημα στα πράγματα. Και όταν λέμε ρόλους, τι ρόλους εννοούμε? Παράδειγμα, ο ρόλος που έχει αυτή τη στιγμή ο καθένας. Για σκεφτείτε τι ρόλο έχω στη ζωή μου, τι ρόλο έχω μέσα σε μια σχέση, τι ρόλο έχω μέσα στο σπίτι μου, τι ρόλο έχω στη δουλειά μου. Δηλαδή ταυτότητά μου. Η ταυτότητά μου έχει νόημα από την αξία που της δίνω. Και επειδή όλη μας η ύπαρξη ακουμπάει πάνω στους ρόλους, γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία να τους διατηρούμε και γι' αυτό είμαστε και σε μόνιμη άμυνα όλη την ημέρα για να διατηρήσουμε το νόημα, δηλαδή την αξία που δίνουμε στους ρόλους μας, στις ταυτότητές μας. Ή στα πράγματα γύρω μας, ή στα κτήματά μας, στα αποκτήματά μας. Να δούμε την επόμενη καρτέλα. Βλέπουμε εδώ, έχεις αναρωτηθεί ποτέ ποιο είναι το νόημα της ζωής? Πάμε λοιπόν σε κάτι πιο υπαρξιακό. Ή κάποιας κατάστασης, ή σχέσεις. Ή πόσες φορές έχεις ακούσει εσένα ή άλλους να λένε: ψάχνω να βρω το σκοπό της ζωής μου. Γιατί ζω.
Ποιος ο λόγος ύπαρξης της ζωής? Τι νόημα έχει ο κόσμος? Αρχίζουμε να κατανοούμε ότι το νόημα και όσα βλέπω γύρω μου εξαρτώνται από τον τρόπο που τα κοιτάζω. Τα δύο μαθήματα λοιπόν εδώ, ο συνδυασμός των δύο μαθημάτων, τίποτα δεν έχει νόημα από μόνο του. Εγώ δίνω το νόημα και την αξία στα πράγματα, είτε είναι αντικείμενα, είτε είναι σχέσεις. Αυτό ακριβώς μας αποκαλύπτει σιγά σιγά μάθημα το μάθημα. Και αν λοιπόν αυτό είναι αλήθεια, τότε πάμε στην επόμενη καρτέλα. Που είναι ο Επίκτητος και έχει πει πριν από 2.000 χρόνια, δεν είναι τα πράγματα που ταράζουν τους ανθρώπους, αλλά οι γνώμες σχετικά με τα πράγματα. Όταν λοιπόν, και το προχωράει βέβαια και λέει, όταν λοιπόν εμποδιζόμαστε ή ταρασσόμαστε ή λυπόμαστε, ποτέ να μην κατηγορούμε άλλον παρά τους εαυτούς μας. Δηλαδή, ποιο κομμάτι του εαυτού, τη γνώμη που έχουμε για αυτά που συμβαίνουν. Άρα, να πούμε ότι τα μαθήματα θαυμάτων συναντούν με έναν εξαιρετικό τρόπο την αρχαία φιλοσοφία και όχι μόνο, και συνδυάζονται γιατί ό,τι λέει την αλήθεια θα έχει ταυτοσημεία, θα λένε πάντα το ίδιο. Να δούμε και την επόμενη καρτέλα. Πριν δούμε την επόμενη καρτέλα, να πούμε λίγο για το νόημα που έχει η ζωή. Όσοι ψάχνουν το νόημα της ζωής, για ποιο λόγο ζω, για ποιο λόγο κάνω αυτά που κάνω και νομίζουν ότι υπάρχει ένα νόημα έξω από αυτούς κάπου και πρέπει να το βρουν και ψάχνουν να βρουν το νόημα, δεν θα το βρουν ποτέ. Γιατί το νόημα δεν είναι εκεί έξω. Είναι μέσα μου, είναι το νόημα που δίνω εγώ στη ζωή μου. Η ζωή από μόνη της δεν έχει απολύτως κανένα νόημα. Ίσως ακουστεί επαναστατικό, αλλά δεν είναι μόνο τα θαύματα που το λένε. Μεγάλοι φιλόσοφοι, τα μεγάλα ονόματα που έχουν σκεφτεί από την αρχή, έχουν πάει πίσω από το μηδέν και σκέφτηκαν την αξία της ζωής και τέλειξαν ακριβώς σε αυτό. Τα θαύματα κάνουν μια επανάληψη πάνω σε αυτό το ζήτημα, βάζοντας τα πρώτα τουβλάκια σε μια δομή ενός νέου συστήματος σκέψης, που είναι πολύ πιο ανοιχτό. Συμπεριλαμβάνει όλους και είναι βασικές αλήθειες. Το νόημα λοιπόν, στο οποίο αναφέρεται και η πρώτη και η δεύτερη άσκηση, υποκρύπτει από πίσω την έννοια της αξίας. Νόημα ίσον αξία. Όταν λοιπόν ψάχνεις να βρεις τι νόημα έχει η ζωή σου, ουσιαστικά ψάχνεις την αξία που θα ήθελες να μπορείς να της αποδώσεις. Και αντίστροφα, όταν έχεις δώσει νόημα, δηλαδή αξία σε κάτι, τότε το επιθυμείς και φοβάσαι μην το χάσεις. Στην ουσία ο φόβος δεν είναι μήπως χάσεις το αντικείμενο, αλλά την αξία που του απέδωσες. Η κατάθλιψη, για παράδειγμα, είναι όταν τα πράγματα αδειάζουν από νόημα και χάνεται η αξία που τους είχες δώσει. Το ενδιαφέρον είναι ότι σε περιόδους κρίσης όπως η σημερινή, ζούμε αυτή την απώλεια αξίας και νοήματος, γι' αυτό αυξάνει ο φόβος, ο θυμός, το άγχος και η κατάθλιψη. Άρα, για να ξαναθυμηθούμε και τον Επίκτητο, πράγματι δεν είναι η κρίση ή ο COVID ή το lockdown ή η οικονομική δυσκολία ή οτιδήποτε προκύπτει εκεί έξω που είναι η πηγή και η αιτία του πόνου και της δυστυχίας μας. Η πηγή βρίσκεται μέσα μας, στον τρόπο που κοιτάμε τα πράγματα. Υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος να τα δούμε λοιπόν? Αν υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος να δούμε τα Αν πράγματα. όντως Αν υπάρχει ένας καλύτερος εμείς τρόπος. έχουμε δώσει το νόημα, αν όντως εμείς έχουμε δώσει το νόημα, υπάρχει άραγε κάτι με αξία διατάρακτη και με σταθερό νόημα? Αυτή είναι μια σπουδαία ερώτηση. Είναι μια σπουδαία ερώτηση. Υπάρχει κάτι με αξία διατάρακτη και σταθερό νόημα να μας στηρίξει ό,τι και αν γίνεται έξω ή μέσα μας? Τα μαθήματα θαυμάτων απαντούν ναι, υπάρχει. Και αυτό είναι ένα θέμα για τα επόμενα μαθήματα. Ακριβώς. Τώρα λοιπόν να πάμε στο διαλογισμό. Έχουμε πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα μας.
κλείνουμε τα μάτια μας. Στραφόμαστε εντός του εαυτού μας. Ένας εύκολος τρόπος να συγκεντρωθείς είναι να ακουμπήσεις την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε η αναπνοή σου είναι ήρεμη, σταθερή, ρυθμική. Ρυθμικά ακολουθεί η προσοχή σου την εισπνοή-εκπνοή σου. Εισπνέεις, εκπνέεις και η προσοχή του νου σου πάει μαζί με την εισπνοή-εκπνοή σου. Η προσοχή του νου σου πάει μαζί με το ρυθμό της εισπνοής-εκπνοής σου. Για να συγκεντρωθείς ακόμα περισσότερο στην επόμενη εισπνοή, κράτα την αναπνοή σου, άνοιξε τα μάτια σου και καθώς εκπνέεις κλείνεις τα μάτια σου. Πάμε μαζί. Εισπνέεις, κρατάς την εισπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Άλλη μια φορά. Εισπνέεις, κρατάς την αναπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Ανάπνε κανονικά τώρα, με την προσοχή του νου σου ακουμπισμένη πάνω στο ρυθμό της εισπνοής-εκπνοής σου. Όσο περισσότερο το κάνεις αυτό, τόσο περισσότερο με κάθε εισπνοή χαλαρώνεις και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις όλο και πιο βαθιά. Χαλαρώσεις το μέτωπο, χαλαρώνουν οι ώμοι, χαλαρώνει ο κορμός του σώματος, χαλαρώνει η μύτη στα χέρια, στα πόδια, ως τις άκρες των δακτύλων. Με κάθε εισπνοή γλιστράς όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας ακόμα βαθύτερα. Όσο βαθύτερα πηγαίνεις, τόσο περισσότερο κοντά βρίσκεσαι στο φως της σιγουριάς, της βεβαιότητας και της εμπιστοσύνης που βρίσκεται μέσα σου. Απόλαυσέ το για λίγο αυτό, καθώς εισπνέεις και εκπνέεις και γλιστράς βαθύτερα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε και φέρνεις μαζί σου τη σιγουριά, τη βεβαιότητα και την εμπιστοσύνη. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου θα νιώθεις ήρεμα, γαλήνια, σιγουριά, βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Με το δικό σου ρυθμό ανοίγεις τα μάτια σου, κουνάς τα χέρια και τα πόδια σου. Νιώθεις γαλήνια, ξεκούραστα και αισιόδοξα. Και εδώ τελείωσε αυτή η άσκηση.
Εδώ λοιπόν ολοκληρώνεται η σημερινή αυτή η συνάντηση. Θα τα πούμε πάλι αύριο στις 10. Για όσους θέλουν την μαγνητοσκόπηση, μπαίνετε από την ιστοσελίδα www.noosphere.gr και πηγαίνετε πάνω στην μπάρα, εκεί που λέει Gallery. Καθώς πατάτε τον κένσορα επάνω, βγαίνει ένα σωτονάκι που δείχνει βίντεο. Μπαίνετε μέσα εκεί και διαλέγετε την playlist με τα μαθήματα θαυμάτων. Και από εκεί μπορείτε να δείτε την μαγνητοσκόπηση ή κάποιος άλλος αν θέλει να τη δει. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά, να έχετε μια υπέροχη μέρα.